Κυρίες και κύριοι, ούτε μία ούτε δύο. Τρεις συνολικά φωτιές κατέστρεψαν το Σικάγο από το 1871 μέχρι και το 1893, που συνέβη όλο στοιχείως η μεγάλη Expo, και όπως καλά μαντεύετε, σε εκείνη τη φάση καταστράφηκε μόνο η Expo. Επαναλαμβάνω ότι τρεις ήταν οι μεγάλες φωτιές το 1871. Είναι από τις φωνικότερες πυρκαγιές που έχουν γίνει ποτέ στην Αμερική, και αν μπορώ καλά να θυμηθώ, μόνο η φωτιά του Πέστιγκο ξεπερνάει σε αριθμούς θυμάτων την φωτιά του Σικάγο του 1871. Μόνο η φωτιά, η μεγάλη καταστροφική φωτιά που έγινε στο Πέστιγκο, ξεπερνάει, επαναλαμβάνω, σε θύματα και σε έκταση την μεγάλη φωτιά που έγινε στο Σικάγο το 1871, που θα μας απασχολήσει και στη σημερινή εκπομπή, η οποία σημερινή εκπομπή είναι συνέχεια των δύο χθεσινών για την Ταρτάρια, βασικά χθες και προχθές, να διορθώσω. Και όπως βλέπετε, θα ήθελα πρώτα, πριν σας πω και πριν αναλύσουμε αυτές τις καταστροφικές πυρκαγιές και νύχτες που έζησε εφιαλτικά το Σικάγο, θα ήθελα να αναλύσουμε λίγο αυτήν τη φωτογραφία εδώ. Εντάξει, αυτό το μέγαρο που βλέπετε μπροστά σας είναι το δεύτερο δικαστικό μέγαρο, και αυτό που με εντυπωσιάζει είναι ότι η φωτογραφία αυτή είναι από το 1855. Επαναλαμβάνω, 1855, και είναι το δικαστικό το μέγαρο, όπου αν δείτε καλά στο κέντρο του κτηρίου πάνω υπάρχει μια καμπάνα. Την βλέπετε όλοι? Πολύ ωραία. Αυτή η καμπάνα ήταν προειδοποίηση, διαβάζω, ορατά στον πύργο είναι τα παράθυρα που χρησιμοποιεί ο φύλακας για να εντοπίζει πυρκαγιές, και το κουδούνι που χρησιμοποιείται για την αποστολή πυροσβεστικών οχημάτων. Αυτό σημαίνει ότι πολλές φορές εκείνη την εποχή, επειδή δεν υπήρχε άλλος τρόπος να το πεις αναγκαστικά φωναχτά και σαν τελάλης ότι υπάρχει φωτιά, προφανώς είχαν εγκαταστήσει σε αυτό το δικαστικό μέγαρο, ωραία, αυτήν το κοδωνοστάσιο, να το πω έτσι, την καμπάνα, το κοδωνοστάσιο, προκειμένου να ειδοποιούνται οι άνθρωποι ότι κινδυνεύουν. Και όπως θα δούμε και στη συνέχεια, είναι άκρος περίεργο, πάρα πολύ μυστήριο και παράξενο, ότι η φωτιά, η μεγάλη φωτιά το 1871, για να μην λέτε πως συμβαίνουν αυτά μόνο στην Ελλάδα, συμβαίνουν παντού. Οι επικυρίαρχοι, οι άνθρωποι δηλαδή που έχουν πλούτο και γνώση και την ανάλογη ψυχική σύνθεση να γίνουν πλουσιότεροι και πιο ισχυροί, δεν χαρίζουν κάστανα και δεν τους νοιάζει τι θα κάψουν και πόσους ανθρώπους θα κάψουν. Δεν τους νοιάζει. Safe να είναι αυτοί και ό,τι άλλο θέλει να γίνει. Εντάξει. Φυσικά, όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, να σας υπενθυμίσω να κάνετε εγγραφή. Όσοι έχετε ήδη κάνει, απλά χτυπήστε το καμπανάκι σας για νέες ειδοποιήσεις, και φυσικά βοηθήστε και άλλους φίλους του καναλιού να δουν αυτή την εκπομπή κάνοντας like. Όσο πιο πολλά like κάνετε, τόσο πιο πολλοί κόσμος βλέπει αυτές τις εκπομπές. Λοιπόν, με εντυπωσιάζει αυτό το κτίριο που βλέπετε τώρα, το πόσο ογκώδες είναι και πέτρινο, αλλά υπάρχουν άλλα κτίρια που είναι πολύ πιο όμορφα και πολύ πιο ογκώδη. Και υπενθυμίζω ότι στη χθεσινή εκπομπή δείχναμε ότι στην Expo που έγινε στο Σικάγο το 1893, Columbia Expo, ότι υπήρχαν καριάτιδες, υπήρχαν αγάλματα αρχαία ελληνικά, η Αθηνά, έτσι, και φυσικά ιωνικού ρυθμού κύονες, που όλα αυτά καταστράφηκαν όλος τυχαίως εν μία νυχτή. Πολύ παράξενο.
και μόλις ολοκληρώθηκε η Expo. Πολύ παράξενο. Δηλαδή ρίχνεις δεκάδες εκατομμύρια για να κάνεις κάτι και στη συνέχεια το ισοπεδώνεις. Αυτό μου φαίνεται λίγο παράξενο. Έτσι, γιατί τα κτίρια αυτά, όπως θα δούμε και όπως είδαμε βασικά στις δύο χθες εκπομπές και όπως θα δούμε και σε λιγάκι, θα τα δούμε σαν βομβαρδισμένα τοπία. Κάτι δηλαδή σε όλη αυτή την ιστορία δεν μου κολλάει καθόλου εμένα. Καθόλου. Εγώ δεν μπορώ να πω και να ισχυριστώ ότι όλα τα χτίσαν Έλληνες. Είναι επηρεασμένα σε πολύ μεγάλο βαθμό από την αρχαία ελληνική τέχνη. Ναι. Αλλά για πείτε μου, 1850-60 είχαν στο Σικάγο μετανάστες ήταν οι άνθρωποι, έτσι. Είχαν τόσα πολλά, ας πούμε, πανεπιστήμια και οι άνθρωποι γεννιόντουσαν έτοιμοι γλύπτες, έτοιμοι μεταλλουργοί, έτοιμοι αρχιτέκτονες, έτοιμοι πολιτικοί μηχανικοί. Επειδή λοιπόν τα πράγματα είναι πάρα πολύ παράξενα, κρατάμε πως πάντα μικρό καλάθι. Ωραία. Αυτή ήταν λοιπόν η πρώτη φωτογραφία που ήθελα να σας δείξω. Φυσικά πάνω με το κοδονοστάσιο, όπου ο πυροσβέστης φύλακας, ο οποίος επέβλεπε την πόλη, εντάξει, χτυπούσε την καμπάνα και υπήρχε προειδοποίηση. Πάμε να σας δείξω το πρώτο δικαστικό μέγαρο. Του 1855 είναι αυτό, έτσι. Για να δούμε λίγο αυτό. Όπα. Αυτό τώρα τι είναι. Αυτό τώρα τι είναι. Αυτό, αν καταλαβαίνετε, όπως καταλαβαίνω και εγώ, τα κτίρια είναι majestic. Είναι σαν βασιλικό. Έτσι, είναι πολύ μεγάλο. Είναι πολύ μεγαλοπρεπές. Έτσι, φοβερό κτίριο, πανέμορφο. Και φυσικά, όπως θα δούμε σε λιγάκι, αυτό το κτίριο δεν έμεινε τίποτα. Από αυτό το κτίριο, συγγνώμη, δεν έμεινε τίποτα απολύτως όρθιο. Τίποτα. Μοιάζει να είναι όπως το προηγούμενο κτίριο, απλά να έχει πιο πολλές επενδύσεις, αν θέλετε, και πιο πολλά σκαλιστά, τα οποία έχουν προσθεθεί ενδεχομένως ανάμεσα στο 1855 και το 1870, έτσι, από γλύπτες. Τουλάχιστον εμένα προσωπικά αυτή η φωτογραφία αυτό μου δείχνει. Αποφάσισα πρώτα να σας δείξω κάποια κτίρια, το πώς ήταν το Σικάγο, και στη συνέχεια να σας δείξω τι έγινε και πώς καταστράφηκε. Θα μπορούσα να ξεκινήσω από την αρχή με τη φωτιά και να σας δείξω την καταστροφή, αλλά επέλεξα να το κάνω έτσι για να δει ο κόσμος τι υπήρχε, τι ήταν πριν και τι επακολούθησε. Εύχομαι να δικαιωθώ, να το πω έτσι, για αυτήν την επιλογή μου, και φυσικά εύχομαι να σας αρέσει και η εκπομπή. Φεύγουμε λοιπόν από εδώ, από το δικαστικό το μέγαρο, και πάμε εδώ. Είναι άλλη μια πανέμορφη φωτογραφία. Σας τα δείχνω αυτά γιατί υπάρχει ο ισχυρισμός τάχα ότι υπήρχαν πολλά ξύλινα κτίρια στο Σικάγο και ότι ήταν ο λόγος που πήρανε φωτιά όλα. Μάλιστα. Εσείς βλέπετε εδώ κανένα κτίριο ξύλινο? Εγώ δεν βλέπω. Εγώ βλέπω ότι εδώ πέρα όλα τα κτίρια στη σειρά είναι λες και βλέπω την πόλη μου, το Χάγεν, του 1850 με 1700. Σαν να βλέπω δηλαδή μια γερμανική αρχιτεκτονική, γερμανική, έτσι, όπως την είχα γνωρίσει εγώ, εκείνης της εποχής. Ωραία. Αλλά full στην πέτρα. Δεν βλέπω πουθενά να υπάρχει ξύλο, και αναφέρομαι φυσικά σε αυτό πολύ σοβαρά, γιατί λένε ότι επειδή υπήρχαν πάρα πολλά ξύλινα κτίρια, ωραία, διαδόθηκε τόσο γρήγορα η φωτιά και δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Θα το δούμε σε λιγάκι αυτό. Εντάξει, παρακολουθήστε. Αυτή είναι η Randolph Street λοιπόν, το έτος 1865. Βρισκόμαστε δηλαδή μόλις 6 χρόνια πριν τη μεγάλη φωτιά του 1871. Randolph Street, Σικάγο, 1865, και συνεχίζουμε. Αυτή εδώ είναι η γωνία
State και Washington, γωνία State και Washington, στο Σικάγο, όπου πάλι δεν μπορώ να διακρίνω ξύλινα κτίρια. Και αν απορείτε και έχετε πολύ σωστά την ερώτηση στο μυαλό σας, γιατί μας δείχνεις τέτοιες εικόνες και δεν μας δείχνεις φωτογραφίες από το Σικάγο του 1860 και του 1865 παύλα 70, είναι επειδή δεν υπάρχουν, όσο και αν δεν το πιστεύετε. Ενώ είχε εφευρεθεί η μηχανή, η φωτογραφική, όλος τυχαίως δεν υπάρχουν πολλές φωτογραφίες στο αρχειακό υλικό του Δημαρχείου του Σικάγο. Δεν είναι να απορεί κανείς. Και σε αυτή τη φωτογραφία φυσικά, που επαναλαμβάνω είναι γωνία State και Washington, πάλι βλέπουμε υπέροχα ογκώδη πέτρινα κτίρια, και κάτι το οποίο με εντυπωσιάζει πάρα πολύ και ήθελα οπωσδήποτε αυτή τη φωτογραφία να την αναλύσουμε, πέραν το ότι υπάρχουν φυσικά άλογα που τραβάνε βαγόνια και όλα αυτά, δεξιά κάτω στη φωτογραφία υπάρχουν ταφόπλακες, δεν ξέρω αν τις βλέπετε, παράξενες ταφόπλακες, μαρμάρινες, πέτρινες, μαρμάρινες, πώς τις βλέπετε εσείς, δεν ξέρω, μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, είναι δεξιά κάτω. Λοιπόν, βλέπουμε ένα υπέροχο έπιπλον, αυτό δεν ξέρω τι είναι, ακριβώς πίσω. Μακάρι να είχα κέρσορα να σας το δείξω, από τις ταφόπλακες, έτσι, οι οποίες πολλές βρίσκονται πεταμένες κάτω στο πεζοδρόμιο, λες και ξέρω εγώ δεν έχουν καμία αξία, έτσι. Και φυσικά δεν έχουμε κάτι παραπάνω, βρισκόμαστε στο έτος 1865, 6 χρόνια πριν ξεσπάσει η μεγάλη πυρκαγιά, την οποία θα την αναλύσουμε σε λίγα λεπτά. Άκρος εντυπωσιακή φωτογραφία. Λίγο πιο πέρα υπάρχουν και κάποια αγάλματα και κάποιοι κύονες στα κτίρια, όπως ακριβώς φαίνονται τα δέντρα με τα φωτιστικά του δρόμου. Υπάρχουν και κάποια κτίρια που έχουν απ' έξω επένδυση με κύονες. Ωραία. Δηλαδή μιλάμε για μια πάρα πολύ όμορφη πόλη, αλλά επαναλαμβάνω δεν κυριαρχεί το στοιχείο του ξύλου, όπως μας λέει το επίσημο αφήγημα. Και πάμε τώρα να δούμε όλα αυτά τα όμορφα τα κτίρια τι έγιναν, και να ξεκινήσω φυσικά την αφήγηση για τη μεγάλη πυρκαγιά του 1871. Δείτε εδώ. Αυτό εδώ είναι το κτίριο που σας έδειξα όταν έκανα τον πρόλογο. Και φυσικά γύρω βλέπουμε τα πάντα να έχουν γίνει ερείπια. Τώρα παρατηρήστε πολύ προσεκτικά τη φωτογραφία. Τι βλέπετε? Εκτός από τα ένα-δύο κτίρια που φαίνονται μπροστά, ας πούμε τα τεράστια, και αυτό νομίζω είναι το δικαστικό το μέγαρο που σας έδειξα στην αρχή του βίντεο, όλα τα υπόλοιπα τα κτίρια έχουν δεχτεί την απόλυτη λέλαπα και απόλυτη καταστροφή. Ωραία. Αυτό όμως που φαίνεται και είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, είναι λες και αυτό το συγκεκριμένο το μέρος δεν κατακάηκε. Φαίνεται σαν να βομβαρδίστηκε, και σε λιγάκι, μην βιαστείτε, σε λιγάκι θα σας δείξω και άλλες φωτογραφίες, ωραία, οι οποίες είναι άκρως αποκαλυπτικές. Για πάμε λίγο να δείξω αυτήν εδώ. Αυτά εδώ είναι πάλι ερείπια. Βλέπετε πως ήταν το κτίριο αριστερά, είναι λες και βγήκε από, έτσι είναι, λες και βγήκε από ευρωπαϊκή πρωτεύουσα, ας πούμε, του 1800. Και κοιτάξτε λίγο δεξιά τι απέμεινε, σκραπ. Τέτοια κτίρια όμως σαν και αυτό εδώ πέρα πάνω, η φωτιά δεν τα λυγίζει εύκολα, και φυσικά όπως βλέπετε γύρω δεν υπάρχουν ξύλινα κτίρια για να μπορέσει να επεκταθεί η φωτιά. Δεν ξέρω αν είμαι ο μόνος που τα καταλαβαίνει αυτά.
ο μόνος που έχει την αντίληψη να δει τα πράγματα διαφορετικά. Αλλά σε αυτό το σημείο ειδικά, εδώ πέρα τώρα, είναι το ίδιο, είναι παρένθεση, είναι το ίδιο μέρος, έτσι. Αυτό που βλέπετε από εδώ πάνω μου και αυτό που βλέπετε δεξιά είναι το ίδιο μέρος. Ωραία. Κοιτάξτε πώς έχει γίνει. Είναι λες και το κατακριούργησαν, λες και το έκαναν κομμάτια με το έτσι θέλω. Δεν φαίνεται δηλαδή να έχει υποστεί ζημιές λόγω φωτιάς, λόγω εμπρισμού, αλλά λόγω εκτεταμένης καταστροφής που συνέβη από άγνωστο χύψη παράγοντα, θα πω εγώ. Εντάξει, για μένα έτσι μου φαίνεται. Για να δούμε λίγο και αυτό εδώ. Αυτή είναι μια ακόμα, θα την λέγαμε καλλιτεχνική απεικόνηση. Αριστερά πως ήταν το κτίριο και δεξιά το ίδιο το κτίριο το οποίο είναι στις φλόγες. Ωραία. Αφού σας έκανα αυτήν την εισαγωγή που πιστεύω ότι και ελπίζω να σας άρεσε, θα ήθελα να μου γράψετε ένα σχόλιο. Τι πιστεύετε για όλα αυτά που μόλις τώρα σας έδειξα στις οθόνες σας? Τι πιστεύετε για όλα αυτά? Έτσι. Από τι να προκλήθηκαν? Είμαι μόνο εγώ, δηλαδή ο άνθρωπος που βλέπει ότι εδώ είναι το τοπίο βομβαρδισμένο. Δεν έχει μείνει όρθιο τίποτα. Δεν έχουν αφήσει ούτε σιδερένιο δοκάρι. Δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο. Έτσι. Αυτά κάνουν κάμια μια φωτιά. Ξέρουμε όλοι. Λίγο δύσκολο να πέσουμε. Εντάξει. Δεν ξέρω αν μετά αναγκάστηκαν να τα γκρεμίσουν όλα, έτσι. Δεν ξέρω. Παραμένει πάντως αμφίβολο το γιατί έγινε. Εγώ τώρα θα σας διαβάσω το επίσημο αφήγημα. Το επίσημο. Πιο επίσημο δεν γίνεται. Θα σας διαβάσω το επίσημο αφήγημα και εσείς θα σχηματίσετε την δικιά σας άποψη και γνώμη μαζί με μένα όταν θα έχω τελειώσει. Πάμε λοιπόν. Τη νύχτα της 8ης Οκτωβρίου του 1871, νύχτα, όχι ημέρα, και έχει σημασία, έπειτα από πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ξηρασιών, με ισχυρούς ανέμους, αλλά χωρίς να υπάρχει υπόνοια κεραυνού, καθώς είχε να βρέξει πάρα πολλούς μήνες, άρα δεν προκλήθηκε από κεραυνό και έγινε νύχτα, προσέξτε το αυτό, πυρκαγιά εξαπλώθηκε σε όλο το Σικάγο, νύχτα της 8ης Οκτωβρίου το 1871. Νύχτα. Τα άρθρα και εκείνης της εποχής και τα σημερινά μιλάνε φυσικά για άγνωστη αιτία που προκάλεσε την πυρκαγιά. Το ξανατονίζω, άγνωστη, αλλά γνωρίζουν πως η προέλευσή της βρισκόταν στην οδό West Dekoven 558, που είναι μια διεύθυνση που σήμερα στεγάζει την εκπαιδευτική εγκατάσταση της πυροσβεστικής υπηρεσίας του Σικάγο. Υπολογίζεται ότι εκείνη τη βραδιά 300 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, 300, πάνω από 100.000 άνθρωποι έμειναν άστεγοι και εξαφανίστηκαν πάνω από 2.100 στρέμματα της πόλης και μαζί φυσικά με αυτά τα στρέμματα καταστράφηκαν και πάρα πολλά κτίρια. Το κέντρο του Σικάγο και η καρδιά της επιχειρηματικής περιοχής κυριολεκτικά εξαφανίστηκαν από το χάρτη. Ωστόσο, 20 χρόνια μετά την πυρκαγιά, ο πληθυσμός της πόλης από 300.000 που ήταν αυξήθηκε όλος τυχαίως σε 1.000.000 ανθρώπους. Λες και κάποιοι χρησιμοποίησαν την πυρκαγιά ως εφαλτήριο για να γίνει μεγαλύτερη επέκταση της οικιστικής αναπτύξεως της πόλεως του Σικάγο.
Θα είχε αναπτυχθεί το Σικάγο με τον ίδιο τρόπο χωρίς την πυρκαγιά? Τι λέτε? Ο συγγραφέας, λέει, και ιστορικός του Σικάγο, Νίλ Σάμορς, λέει το Σικάγο πιθανότατα θα ήταν μια πολύ μικρότερη μητρόπολη και όχι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη στις ΗΠΑ αν δεν είχε συμβεί αυτή η πυρκαγιά. Μέχρι και το 1871 το Σικάγο ήδη διεκδικούσε κεντρικό ρόλο, λέει, στην οικονομία της Αμερικής. Σημαντικό σημείο επεξεργασίας πρώτων υλών, βιομηχανίες ξυλίας και χαρτιού πήραν την πρώτη θέση και στη συνέχεια ήρθαν και οι βιομηχανίες κρέατος αλλά και η παραγωγή χάλιβα. Μέσα σε λίγους μήνες από την πυρκαγιά ξεκίνησε μια άνθηση της γης, αναφέρεται, μετά από μια ακόμα καταστροφική πυρκαγιά, παρακαλώ, η δεύτερη μεγάλη, που έγινε το 1874, συντάχθηκαν νέοι οικοδομικοί κανονισμοί για να διασφαλιστεί ότι οι περισσότερες νέες κατασκευές θα περιείχαν περισσότερα πυρήμαχα τούβλα και πέτρα. Περισσότερα πυρήμαχα τούβλα και πέτρα. Δεύτερη φωνική πυρκαγιά το 1874. Δεν γνωρίζουμε αν υπήρχαν θύματα. Προφανώς η δεύτερη έγινε απλώς για να ολοκληρωθεί, ας το πούμε έτσι, η πρώτη. Για να, ό,τι δεν μπόρεσαν δηλαδή να πάρουν από κατεστραμμένη καμένη γη το 71, προφανώς το ολοκλήρωσαν 3 χρόνια αργότερα, το 1874. Και πάμε τώρα στο σημαντικότερο. Λέγεται συχνά ο μύθος είναι ότι η πυρκαγιά καθάρισε την πόλη σκουπίζοντας τον σχιστόλιθο ώστε να μπορέσουν να σχεδιαστούν και να κατασκευαστούν ψηλοί και νέοι ουρανοξύστες. Αμέσως μετά την πυρκαγιά, τόσο στο κέντρο της πόλης όσο και στις γειτονιές, οι νέες κατασκευές έμοιαζαν πολύ με αυτές που είχαν κατασκευαστεί πριν από την πυρκαγιά. Θα περνούσαν άλλα 10 με 15 χρόνια προτού εμφανιστούν οι πρώτοι ουρανοξύστες, 8 έως 10 ορόφους ο καθένας, με δομικά χαλίβδινα πλαίσια, ανελκυστήρες και καινοτόμα θεμέλια, τα οποία ήρθαν να αντικαταστήσουν τα πρώτα κτίρια μετά την πυρκαγιά. Μάλιστα. Τυχαίο? Δύο πράγματα. Είναι πρώτον, λες και κάνει μπαμ, ότι οι πυρκαγιές έγιναν για να καθαρίσει η γη από τα προηγούμενα κτίρια που υπήρχαν. Γιατί, πάμε στο δεύτερο το σημείο, προφανώς κάποιοι είχαν αποκτήσει περισσότερες τεχνικές γνώσεις, εγώ αυτό καταλαβαίνω, και μπορούσαν πλέον να κατασκευάζουν ακόμα ογκωδέστερα κτίρια και να στεγάσουν έτσι παραπάνω κόσμο. Δεν είναι τυχαίο ότι 20 χρόνια μετά από την πυρκαγιά, δηλαδή περίπου το 1890, 93 και μέσα, η πόλη από 300.000 πληθυσμού είχε τριπλασιαστεί. Είχε φτάσει και είχε ξεπεράσει το 1 εκατομμύριο κατοίκους. 1 εκατομμύριο κατοίκους. Έτσι. Παραμένουν λοιπόν κάποια ερωτήματα. Όπως για παράδειγμα, πόσες από τις 18.000, προσέξτε το νούμερο, 18.000 κατασκευές που καταστράφηκαν στην πυρκαγιά θα είχαν αντέξει την απειλή της ανάπτυξης και της εγκατάλειψης για να φτάσουν στο σήμερα, αν δεν είχε συμβεί μεγάλη φωτιά. Θα είχαν επιβιώσει, λέει, οι επαύλεις κατά μήκος της οδού Μονρόου, της λεωφόρου Μίσιγκαν και της λεωφόρου Βάμπας από την πρώιμη άνθηση των ουρανοξυστών. Θα είχαν σχεδιαστεί νέοι δημιουργικοί ουρανοξύστες τόσο νωρίς, χωρίς την όθηση από την άνοδο των τιμών γης στο κέντρο της πόλης. Ερωτήματα τα οποία περιμένουν απάντηση από τους ιστορικούς. Εμείς είμαστε εδώ για να κάνουμε μόνο εικασίες και για να λέμε διάφορες
θεωρίες συνωμοσίας. Οκ. Ως ένα βαθμό, πολλά από αυτά που λέμε, το αναγνωρίζω κι εγώ. Δεν μπορούμε να τα αποδείξουμε. Δεν μπορούμε. Δεν ήμασταν εκεί. Δεν έχουμε ζήσει εκείνη την περίοδο. Έτσι. Αλλά οι φωτογραφίες, οι εικόνες εκείνης της εποχής πολλές φορές μιλάνε από μόνες τους. Έτσι. Δείξαμε και αυτό πριν από λίγο, που αυτό το κτίριο δεν ξέρω αν δηλαδή αναγκάστηκαν, έτσι, οι ίδιοι άνθρωποι να το ισοπεδώσουν προκειμένου να μην στέκεται πλέον εκεί, επειδή ας πούμε είχε καεί. Έτσι, δεν το ξέρω. Αυτό που καταλαβαίνω όμως είναι ότι εδώ είναι λες και βλέπω φωτογραφία η οποία έχει βγει από το αρχείο του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Λοιπόν, αυτή ήταν η άλλη φωτογραφία. Αυτό εδώ είναι τα ερείπια του Δημαρχείου που σας είχα δείξει στην αρχή, το οποίο είναι ξανά λες και έχει πέσει βόμβα ναπάλμ. Έτσι. Να συνεχίσουμε με άλλες φωτογραφίες. Έχει και άλλες φωτογραφίες, παιδιά. Λοιπόν, ωραία. Υπάρχει και αυτή η φωτογραφία. Εδώ. Αυτή λέει είναι η Michigan Avenue north from Madison Street before and after the fire of 1871. Ωραία. Δηλαδή είναι η λεωφόρος Michigan, βόρεια λέει προς την οδό Madison, πριν αριστερά και μετά δεξιά αυτά που έμειναν. Δεν ξέρω αν μπορώ λίγο να πάρω τη φωτογραφία και να δείξω λίγο εδώ ολόκληρο το τέτοιο, τον δρόμο πως ήτανε. Εντάξει. Ωραία. Εδώ και δεξιά να δείξω όλα τα ερείπια. Αυτό εδώ. Μιλάμε για μια απόλυτη εικόνα καταστροφής που είχε γίνει, και νομίζω πως έχω άλλη μία φωτογραφία πριν και μετά. Ναι, είναι αυτή εδώ. Αυτή είναι άλλη μια φωτογραφία. Είναι courthouse, γράφει, το δικαστικό το μέγαρο before and after the fire of 1871. Εντάξει, το δικαστικό το μέγαρο πριν και μετά την μεγάλη φωτιά του 1871. Πάλι είναι εμφανέστατη η μεγάλη ζημιά που έχει γίνει. Έτσι, δεν έχουν μείνει φυσικά τα δέντρα, δεν έχουν μείνει τα αυτοκίνητα, δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο. Και είναι κρίμα που τέτοια κτίρια έγλης και ομορφιάς κατέρευσαν. Στη φωτογραφία που είναι αριστερά, για ποιο λόγο αποφάσισα να την δείξω, έτσι, είναι εντυπωσιακό. Πάνω, αν δείτε, πάνω, είναι λες και υπάρχει δεξιά πάνω. Είναι λες και υπάρχει ένας άντρας σε ένα μεγάλο βάθρο. Το βλέπετε, ανυψωμένο βάθρο, ο οποίος κάτι κάνει. Ξέρω τι κάνει. Ζωγραφίζει, μετράει, κάνει υπολογισμούς. Τον βλέπετε. Δεν ξέρω τι κάνει. Αυτό πάντως ήταν το δικαστικό το μέγαρο, εντάξει, πριν και μετά τη φωτιά του 1871, που επαναλαμβάνω με εντυπωσιάζει πάρα πολύ η αρχιτεκτονική. Λες και οι Αμερικανοί δεν ήταν μετανάστες, δεν ήταν φτωχοί, αλλά λες και όλοι είχαν βγει δηλαδή ήταν πλούσια κολεγιόπαιδα, και όλοι από αυτούς είχαν βγει μέσα από τα πανεπιστήμια της αρχαίας Ελλάδας και της αρχαίας Αθήνας και της Ρώμης, και μπορούσαν με ένα κούνημα έτσι του δαχτύλου τους να χτίζουν μεγαλειώδη και πανέμορφα κτίρια, τα οποία, επαναλαμβάνω, είτε κάποιος τα χαρακτηρίσει Beaux Arts, είτε αναγέννησης, είτε νεορωμαϊκό και τι άλλο στυλ, εγώ δεν πειθόμαι. Είμαι κάθετος ότι κάτι πάρα πολύ χοντρό έχει παιχτεί στην ιστορία, το οποίο μακάρι να μπορούσα έτσι εύκολα να το αποδείξω ή ακόμα και να το καταρρίψω. Δηλαδή να βγει κάποιος και να μου στείλει 5-10 μηνύματα και να τα διαβάσω και να πω τέρμα. Με έπεισες, φίλε, δεν το πιάνω πλέον το θέμα άλλη φορά,
το παρατάω. Και για να σας δείξω κάτι ακόμα που είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, δείτε λίγο μία φωτογραφία από την Νέα Υόρκη, από την Wall Street του 1847, και πείτε μου αν αυτοί οι άνθρωποι όντως δεν είχαν βγει από τα κολέγια των Ευμολπιδών και της Ελευσίνας. Πάμε, τι λέτε? Για δείτε εδώ. Όπα. Ωραία. Ναι. Οι Αμερικανοί είναι λες και είχαν βγει από την αρχαία Ελλάδα. Δηλαδή με τον που τελειώνει η αρχαία Ελλάδα, έτσι, και η αρχαία Ρώμη, είναι λες και έχουν φύγει όλοι οι Έλληνες και έχουν μεταναστεύσει μαζί με μερικούς Γερμανούς, έτσι, γιατί βλέπετε και την εκκλησία στο βάθος, η οποία δεν είναι ελληνική, έτσι. Προφανώς είναι επηρεασμένη από τις εκκλησίες δυτικού, θα λέγαμε, τύπου. Υπάρχουν σαν και αυτήν εκκλησίες και στη Γερμανία και στην Ισπανία. Η συγκεκριμένη μόνο δεν ξέρω αν μπορώ να τη χαρακτηρίσω γοτθικού ρυθμού ή αν είναι άλλου στυλ. Όποιος το ξέρει ας μου γράψει ένα μήνυμα. Τι σας λένε όλα αυτά? Δείτε λίγο καταρχάς δεξιά από την εκκλησία, δεξιά, υπάρχουν 1, 2, 3, 4, 5, 6 κτίρια και βρισκόμαστε, επαναλαμβάνω, Νέα Υόρκη, Νόβα Υόρκ. Είμαστε στη Νέα Υόρκη. Έχει σημασία αυτό. Δεν είμαστε στη Νέα Αθήνα. Έχει σημασία αυτό. Επαναλαμβάνω, δεν είμαστε στη Νέα Αθήνα. Είμαστε στη Νέα Υόρκη. Η Υόρκη, ωραία, ήταν μια πόλη η οποία, αν έχετε παίξει και το παιχνίδι που λέγεται Civilization, το έχετε παίξει ποτέ? Λοιπόν, Civilization, πολύ ωραίο παιχνίδι. Η York ήταν από τις πρώτες πόλεις την οποία είχαν ιδρύσει, αν θυμάμαι καλά την ιστορία, είτε Κέλτες είτε Βρετανοί. Η York. Ωραία. Εδώ, αν μπορώ καλά να διακρίνω τους σκίονες στα δύο κτίρια που είναι δεξιά, τα πρώτα δύο που είναι με μάρμαρο, βλέπω σκίονες κορινθιακού τύπου και πιο πέρα δεν μπορώ να διακρίνω. Αυτό όμως που μπορώ σίγουρα να πω είναι ότι τα 4 κτίρια που θυμίζουν αρχαία ελληνικά κτίρια είναι με μάρμαρο και βλέπετε ότι τα δύο άλλα που είναι ανάμεσα στριμωγμένα, το ένα έχει ένα καφετί, μια καφετή έτσι απόχρωση, και το άλλο έχει έτσι μια μπεζουλή απόχρωση, που δείχνει ότι για την κατασκευή αυτών των κτηρίων των συγκεκριμένων χρησιμοποιήθηκαν τουλάχιστον 3 διαφορετικοί τύποι υλικού. Εντάξει, σίγουρα μάρμαρο ή δεν ξέρω αν είναι κάποιο άλλο υλικό, έτσι, και φυσικά στο βάθος άλλα 2 διαφορετικά, και βλέπετε και την πανέμορφη εικόνα από εκείνη την εποχή, η οποία φυσικά είναι, για μένα προσωπικά, έτσι, σε κάλος ανεπανάληπτη, και δύσκολα θα μπορέσουμε να ξαναφτάσουμε σε τέτοιο μεγαλείο. Και αυτό που με εντυπωσιάζει είναι ότι υπάρχει ένας πάρα πολύ όμορφος, πώς γίνεται αυτό, συγκερασμός. Υπάρχει ένας πάρα πολύ όμορφος συγκερασμός. Από ποιους, ρε παιδιά? Συγκερασμός αρχιτεκτονικής ομορφιάς, όπου υπάρχει στο βάθος η εκκλησία, έτσι, και δεξιά υπάρχουν τα κτίρια τα οποία θυμίζουν αρχαίο ελληνικό ναό. Ωραία. Ή αν θέλετε, εντάξει, τράπεζες. Δηλαδή, τελεία. Είναι λες και η Δίλια Συμμαχία
Πραγματικά το λέω αυτό έτσι. Είναι λες και η Δήλεια Συμμαχία, το Ταμείο των Αθηνών, το πήρανε, έτσι. Και με το που ιδρύθηκε ο χριστιανισμός, φύγανε στην Αμερική. Και συνέχισαν εκεί καλά, να ζουν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Εμένα αυτό μου φαίνεται. Αυτό καταλαβαίνω. Εγώ όταν βλέπω ιστορικές φωτογραφίες της Αμερικής, είτε πόστερ, είτε αυτό είναι από πόστερ, έτσι. Είναι πόστερ, ναι, μένα, αλλά είναι υψηλής επεξεργασίας εικόνα από εκείνη την εποχή. Αλλά είναι από πόστερ, ωραία. Είτε είναι από κάρτες, δηλαδή από ταχυδρομικές κάρτες, από αφίσες της εποχής, ωραία. Από ζωγραφιές. Εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι. Και είναι άκρως εντυπωσιακό ότι το ίδιο πράγμα συμβαίνει σε ολόκληρη την Αμερική. Και για να προλάβω δυστυχώς κάποιους που θα διατυμπανίσουν ενδεχομένως τη μοναδικότητα του ελληνικού στοιχείου στην Αμερική, θα σας πω ότι δεν συμβαίνει αυτό. Δυστυχώς. Ή ευτυχώς. Υπάρχουν κτίρια τα οποία είναι σαν συνέχεια της αρχαίας Αιγύπτου. Υπάρχουν κτίρια τα οποία είναι ξεκάθαρα εβραϊκά, ξεκάθαρα, και δεν το λέω με κακία ή αρνητικό πρόσημο. Όλοι οι λαοί, θέλω αυτό να το θυμόσαστε πάντα, όλοι οι λαοί έχουν τους δικούς τους μύστες. Εντάξει, όλοι οι λαοί έχουν τους δικούς τους μύστες. Και ξύδι και χολή σε μερικούς οι οποίοι δεν θέλουν να παραδεχτούν ότι και οι Εβραίοι έχουν πολύ μεγάλο πολιτισμό. Δυστυχώς θα τους απογοητεύσω, γιατί οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, οι αρχαίοι Έλληνες και οι Εβραίοι, όχι ο χριστιανισμός που επικράτησε αργότερα, καμία σχέση, τραβούσαν γνώση από την ίδια πηγή. Ποια είναι η πηγή? Να το σκεφτείτε μόνοι σας. Μεγάλοι άνθρωποι είσαστε, φαντάζομαι για να με παρακολουθείτε τόση ώρα κάτι ξέρετε ή και κάτι παραπάνω θα θέλετε να μάθετε, αλλά όταν μιλάω συνήθως έχω πάρει πλήρη επιβεβαίωση για αυτά που λέω, έτσι. Λοιπόν, που σημαίνει ότι βλέπουμε στην Αμερική, έτσι, κτίρια που θυμίζουν αρχαία Αίγυπτο, αρχαία Ελλάδα, Ισραήλ, δηλαδή Εβραίους, φουλ είναι γεμάτο. Γερμανικά, αν θέλετε, της κεντρικής Ευρώπης, είτε γοθικού ρυθμού, είτε κάποια άλλα κτίρια τα οποία αν πάτε στην Γερμανία είναι ολόιδια με της Αμερικής. Και δεν είναι τυχαίο, αφού οι guilds, οι ίδιες δηλαδή οι συντεχνίες, ή αν θέλετε οι μασονικές, τεκτονικές συντεχνίες που θέριζαν την Ευρώπη, κάποιοι μιλάνε για γερμανικές λότζες, άλλοι μιλάνε για σκοτικές, ναητικές, άλλοι μιλάνε για λότζες οι οποίες ανήκανε στους Ρωμαίους, γιατί υπάρχουν και πάρα πολλά ρωμαϊκά κτίρια. Εδώ υπάρχουν αραβικά, όχι ρωμαϊκά μόνο, αραβικά στην Αμερική, αν το πιστεύετε. Υπάρχουν και αραβικά κτίρια στην Αμερική. Εγώ το μόνο που θα πω, έτσι σαν επίλογο, και αυτό θέλω να το κρατήσετε καλά στο μυαλό σας, όταν βλέπω αγάλματα στις Expo της Αμερικής και αγάλματα από διάφορα άλλα σημεία της Αμερικής, δεν μπορώ να το παίξω τυφλός και να μην υποψιαστώ ότι μερικά από αυτά τα αγάλματα δεν θυμίζουν καμία γνωστή ανθρώπινη φυλή. Ούτε γερμανικά μοιάζουν, ούτε ρωμαϊκά μοιάζουν, ούτε ελληνικά μοιάζουν, ούτε ρωσικά μοιάζουν. Τα πρόσωπα, αν έχετε προσέξει,
Περισσότερα δεν θα πούμε σήμερα. Δεν χρειάζεται. Σιγά σιγά πιστεύω ότι ο κόσμος θα αρχίσει να ξυπνάει και θα αρχίσει να αντιλαμβάνεται όλο ένα και περισσότερα πράγματα και παραπάνω αλήθειες. Μέχρι προχθές σας έλεγα ότι υπάρχουν στην Αμερική συνεργεία τα οποία πηγαίνουν σε κτίρια που θυμίζουν εμφανέστατα εβραϊκή συναγωγή, εμφανέστατα, έτσι, ότι ήταν, και τα επικαλύπτουν, τα επισκευάζουν, βάζουν νέα τζάμια, αλλάζουν προσώψεις, τα ξαναβάφουν, αλλάζουν την χρήση τους και κάποιος μπορεί μόνο να κάνει εικασίες. Αλλά ένα πράγμα είναι σίγουρο, αυτό που λέει και ο συγγραφέας που αναφέραμε πριν από λίγο: αν δεν είχαν κατακάψει το Σικάγο το 1871, θα είχε γνωρίσει τέτοια άνθηση? Όχι φυσικά. Κάτι τελευταίο. Στο 1, 2, 3, στο 4ο με 5ο κτίριο που βλέπετε από δεξιά στις οθόνες σας, τώρα εσείς δεν ξέρω αν το βλέπετε από αριστερά, εγώ το βλέπω από δεξιά μου, υπάρχει στην κορυφή άγαλμα το οποίο ανήκει στον Ποσειδώνα. Μια ερώτηση και θα κλείσω έτσι αυτή την εκπομπή. Γιατί νομίζω ότι υπάρχει ένα άγαλμα το οποίο βαστάει μια τριένα. Εντάξει. So viel zum Thema. Αυτά όσον αφορά το θέμα. Το είπα στα γερμανικά. Να υπενθυμίσω φυσικά σε όλους, αν θέλετε, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να κάνετε like σε αυτήν την εκπομπή για να την παρακολουθήσει κι άλλος κόσμος. Ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ όσοι από εσάς ήσασταν μαζί μου σε αυτήν την εκπομπή. Ελπίζω να σας άρεσε και να είχε ενδιαφέρον. Ενδιαφέρον έχει σίγουρα το Σικάγο, που πιστεύω ότι θα μας απασχολήσει σε τουλάχιστον άλλες 4 με 5 εκπομπές καλές και γεμάτες. Εντάξει, οπότε συντονιστείτε και να τις περιμένετε. Αυτά από μένα. Καλό μεσημέρι σε όλους. Υγεία εύχομαι. Να είστε καλά. Γεια σας.